Ragazzi. Benissimo. Κάτσε καλά σκαβέ. Που την έκανε σκαμπό. Καλησπέρα. Δεν μου λες πλάτη το Κουτουλούπας είναι το κανονικό σου, γιατί θα το είναι ψευδόνυμο. Ψευδόνυμο. Και ποιο είναι το κανονικό σου επίθετο για να σε φωνάζω με αυτό. Κάτσε και ένα κοπηλό που θα την Μανολόπουλο. Άσε, θα σε φωνάζω Κουτουλούπα. Ό,τι πεις εσύ Τατιάνα μου. Η Αθήνα πάει να είναι ρελίτη, Εντάξει μου ρε τέτοια σκατά είσαστε και δύο. Τενέσαι. Τενέσαι. Πάτε ο στοιχηματάκι πρώτο, Αλλά δεν παίζουμε, Πατελώνει η καμπάνα, αφού περπατάω στον δρόμο και κάνει το σταυρό του. Σου λέει κάποια εκκλησία δεν υπάρχει και περπατά. Και χρωματάκι, πορτοκαλί, με βιταμίνη C όλο τώρα. Είναι σετ. Το κέρδισα χθες στο τέννις. Κέρδισα 3 σετ, το ένα ήταν αυτό. Μεγάλο σχεδιαστή με όλα τους μήμοι Παπαγιωάννου. Άντε το λέω. Δηλαδή, είμαι πούτσια είναι αυτά. Ένα σκαρπίν και μια αρβίλα. Με κρυώνει το δεχτή γι' αυτό. Ό,τι είναι αρβίλα, δεν είναι αρβίλα ό,τι γιώτη, είναι μια αρβίλα γιώτη. Αυτή που λες, είναι ράδιο αρβίλα. Εδώ είναι το οικείο, εδώ είναι η μπάτα που πιάνω τους αθμούς. Ράδιο αρβίλα, δηλαδή δουλεύει. Αμέσως δεν δουλεύει. Μόνο σήμερα δεν πήγε στη δουλειά και ήταν άρρωστη. Για να βάλεις σε λειτουργία. Να τη βάλω στη λειτουργία αμέσως. Μυρίζει σκηνή, αλτίγα. Καλά, έχω μείνει κάκελο. Έχεις μείνει κάγκελο, να σε περάσει ένα γέρι μήνυο να μην σκουριάσει. Τενέσαι. Τενέσαι. Λοιπόν, ας γυρίσουμε στο θέμα μας. Το θέμα Κουτουλούπα περνάει μια κρίση. Ο γάμος τους έχει γίνει μπάχαλο. Με χτυπάει κάλτσα. Ποιος φταίει? Τι ποιος θέλει μωρή γρανίτα. Αντίτα όχι γραμμίτα. Εντάξει μου ρε τέλειο κρύα είσαστε και δύο. Τι ποιος θέλει, αυτή εδώ φταίει. Που έφυγε εμπαράστη με 3 παιδιά στην αγκαλιά. Έχετε 3 παιδιά πράγμα να σας δείξουν. Πώς να ζήσεις. Τα παιδιά για να ζήσουν θέλουν γάλα. Και δεν τους έφυγες γάλα. Πώς δυο παιδιά έχω. Ποιο να το κοιτάξει. Αρρούπα μου κάνει ρόγια. Τα βελίκω τα μπεμπέκου. Αλήθεια, τα παιδιά πώς τα λένε. Πώς τα λένε. Όπως τα λένε όλα τα παιδιά. Παίρνουν ένα τρίγωνο και πάνε και τα λένε. Εννοώ ποια είναι τα ονόματά τους. Δυστυχώς άνοιξα μου, δεν έχουν ονόματα. Γιατί διαφωνούσαμε πώς θα τα βαφτίσουμε. Εγώ ήθελα να δώσω στα παιδιά μου ονόματα αρχαία. Περισφυλής, Σουκράτης, Αγαμέννονας. Αγαμέννονας. Μα είναι δυνατόν να θέλω να φωνάξω το γυφτάκι και να του πω έλα δω ρε Αγαμέννονα. Και τώρα πώς θα φωνάζει. Έλα δω ρε μαλακισμένο. Όχι εσύ το άλλο το μεσαίο, έλα δω ρε. Ναι καλά. Η Βάνα Μπάρμπα γιατί χάθηκε το μωρό της Αφόλων. Γιατί ήταν Απόλλων. Δεν ήξερε ποια είναι συγκεκριμένα. Αφού πήγαινε το ένα βράδυ με τον ένα, το άλλο βράδυ με τον άλλο, σου λέει κάτι δεν ήταν καμιά μαλακία. Να το βαφτίσω Απόλλων, να πέσω μέσα. Ναι! Δεν πιστεύω να πέσω εγώ μέσα, Χρυσφύγεται.